Ήθελα να πω μερικά πράγματα. Οι άνθρωποι με τους οποίους μιλάμε τακτικά και διαδόσεις ξέρουν ποιο είναι το κίνητρο για την ομάδα αυτή. Γιατί ο Σάλτισμαν μια ομάδα ήθελα να ξεκινήσει από τον Οκτώβριο. Γιατί πια στο φατοβιβλίο μπαίνει ο κάθε επικραμμένος, λέει ό,τι του καπνίσει και όχι το καπνίσει, ό,τι βρει να πετάει στο θολό τοπίο εκεί μέσα, το πασάρει και ο κάθε ένας το πιστεύει και το θεωρεί ως θέσπατο. Εμείς δε που, εγώ τουλάχιστον μεγαλύτερος από όλους σας εδώ πέρα, έχουμε ζήσει πράγματα που κανείς δεν τα έζησε από εσάς, τα ακούτε, τα διαβάσατε είτε από δικούς τους ανθρώπους, δεν είναι ακόμα και αυτό το ίδιο. Άλλο να ζεις κάτι, άλλο να ξέρεις ότι ο μεγάλος αρχηγός κάθε βράδυ περίμενε την αναφορά των ομαρχών, οι οποίοι ήταν όλοι ταγματάρχες του μηχανικού μέχρι ταγματάρχες και να προτείνουν έργα και σχέδια σε όλη τη χώρα και άλλο να ακούς έκανε ο Παπαδόπουλος, έκανε εκείνος ο άλλος. Δεν έκανε κανένας. Έργα που έκαναν οι δύο, όπως έλεγε ο πατέρας μου, Μεταξάς και Παπαδόπουλος. Όλοι οι άλλοι κάνουν έργα για να τρώνε λεφτά. Έχω πει επανειλημμένο στο φατσοβιβλίο ότι αν η Επανάσταση είχε τα λεφτά που έχουν τα τελευταία χρόνια αυτή, θα είχαμε κάνει 5 Εγνατίες, 10 αεροδρόμια και θα είχαμε ζεύξει όλα τα νησιά με γέφυρες. Δεν χρειαζόταν πλοία. Με γέφυρες, τι πορείο θα πηγαίνανε. Και θα περισσάμε και μερικά να κάνουμε και να αγοράσουμε καμιά 50 υποβρύχια και άλλα τόσα αεροπλανοφόρα. Τα ρέστα θα ήταν αυτά. Δυστυχώς ο κόσμος έπρεπε να πεινάσει για να καταλάβει τι εστί στρατός και να επιζητήσει σήμερα την επέμβαση του στρατού. Γιατί να επέμβει ο στρατός, βλέπετε κανένα εχθρό μέσα που τον αφήσαμε όρθιο, μπήκε κανείς στα σύνορα και τον αφήσαμε ακλάδευτο. Όχι κύριε, η ψήφος στα χέρια σας. Πριν 2 χρόνια πάλι ψήφισατε, τα λεφτά υπάρχουν. Καιρός θα συνέλθετε λοιπόν να ψηφίσετε αυτούς που πρέπει να ψηφίσετε και όχι cada 3 χρόνια και 2 χρόνια ζητάτε εκλογές γιατί δεν γίνανε τα γούστα σας. Το κακό είναι ότι οι νέοι, για τους οποίους φέρουμε τεράστια ευθύνη εμείς, γιατί μπορεί εγώ, ο Σπύρος ή ο Νίκος, ο Χρήστος του Παρίστα και εδώ ο Βασίλης να μεγαλώνουν τα παιδιά σωστά, οι πιο πολλοί μεγαλώνουν τα παιδιά τους, νομίζουν ότι μεγαλώνουν τα αυριανά πριγκιπόπουλα. Να μην δουλέψουν, να τα βρουν όλα έτοιμα, δεν βαριέσαι να πάρουν 2-3 πτυχία και να πάμε στο δημόσιο. Έμειναν οι γέες μας ακαλλιέργητες, τα περισσότερα νησιά είναι χέρσα πλέον. Βλέπεις δέντρα, ελιές, τα πάντα να καταστρέφονται και αυτά που καλλιεργούνται, τα ελάχιστα, τα καλλιεργούν οι αλλοδαποί. 1 εκατομμύριο άνεργοι και την ίδια ώρα 1 εκατομμύριο και αλλοδαποί εργάζονται μες στη χώρα. Τι σημαίνει αυτό? Ότι όλοι ξεχάσαμε να δουλεύουμε. Ξεχάσαμε να ζούμε ελληνικά. Ακούω τελευταία να κάνουμε μποϊκοτάζ στα γερμανικά προϊόντα. Ποια είναι τα προϊόντα τα γερμανικά που κάνουμε μποϊκοτάζ? 7 τυριά πίτσα. Ξεχάσαμε τη φέτα μας, το ωραίο ταρωτηρί, το κασέρι το παραδοσιακό και παίρνουμε 80 ειδών τυριά και αλλαντικά. Πάμε και αφήνουμε το ελληνικό κρασάκι που μας προσφέρουμε 5 ευρώ την ταμιτζάνα των 5 λίτρων και δίνουμε 15 ευρώ πάρουμε ένα κρασί από όλα τα κέρατα που δεν ξέρουμε και ποιος το έβγαλε. Μπορεί να είναι και αγορασμένο από την Ισία, Μαρόκο, Πακιστάν. Να συσκευάζεται στην Ευρώπη πλέον ξέρετε ότι δεν γράφει χώρα προελεύσεως, λέει ΕΕ. Όπως έλεγε το United Kingdom για την Αμερική, για την Αγγλία και ήταν από την Ινδία, από την Κεϊλάνη, από όπου θέλεις, τώρα έχουμε το Ενωμένη Ευρώπη. Και πολλοί μάλιστα κάνουν το λάθος να λένε ότι προτιμάτε ελληνικά προϊόντα, το 520 στο barcode είναι ελληνικό. Δεν είναι ελληνικό, είναι ελληνική συσκευασία. Να διαβάζετε καλά τις ετικέτες από που είναι το κάθε είδος. Εν πάση περιπτώσει, αυτά τα γράφω μέσα πολλές φορές και τα βλέπετε οι περισσότεροι. Μερικοί ναι, ήθελα να καταλήξω, ξεκίνησα για τα γερμανικά. Δεν σκεφτόμαστε όμως ότι παρότι βρίζουμε τους Γερμανούς, οι Γερμανοί δεν μας στέλνουν αν εμείς πήραμε 100 δάνεια και πήγαμε διακοπές και πήραμε ένα σπίτι πενταπλάσια από τις δυνατότητές μας ή αυτοκίνητο που δεν μας ανήκε. Αν κλείσει η Γερμανία την αγορά για μας, δεν υπερασπιστεί στο Γερμανό, αναλίμονο, όμως να είμαστε και λίγο λογικοί και πρακτικοί. Αν κλείσει τις αγορές της για τα ελληνικά προϊόντα που είναι και ο κυριότερος πελάτης μας, να μην τα κάνουμε αυτά που βγάζουμε τελικά. Τα λίγα ροδάκια που βγάζουμε ακόμα, τα λίγα πορτοκάλια κτλ. Με λίγα λόγια, εάν δεν καταλάβουμε ότι η αιτία του κακού είμαστε εμείς, ούτε οι Εβραιομασόνοι μας στένε, ούτε οι Ινδιάνοι μας στένε, ούτε οι Πακιστανοί μας στένε. Εμείς φταίμε. Πρέπει να ξαναγυρίσουμε στις δουλειές μας, να μάθουμε να ζούμε ελληνικά στο σπίτι μας, να ξαναμαζέψουμε τις οικογένειές μας, γιατί με όλα αυτά η οικογένεια διασπείρεται. Ένας αγρότης με 3 παιδιά από την Καλαμάτα, το ένα στην Κρήτη, το άλλο στην Αλεξανδρούπολη, το άλλο στη Φλόρινα.
Ευνόητο ότι δεν θα τα βγάλει πέρα, ευνόητο το κόστος του προϊόντων θα είναι τεράστιο γιατί δεν τον φτάνουν να τα βγάλει πέρα και θα γκρινιάζει όλη την ώρα και θα είναι και ανταγωνιστικός. Συνεπώς και τα θέματα είναι πολλά. Θα κλείσουμε αυτό να τελειώνουμε. Πολλοί που δεν ξέρουν τι θα πει δραχμή, να γυρίσουν στη δραχμή λέει. Ποια δραχμή ρε παιδιά? Ξέρετε εσείς κάτω το 40 τι θα πει δραχμή? Η δραχμή δεν είναι του 10 του 2001 που γυρίσαμε στο ευρώ. Τότε η παλιά δραχμή, το τραπέζι αυτό ήταν γεμάτο από ελληνικά προϊόντα και σήμερα το 90% είναι εισαγόμενο. Τι θα φάτε την άλλη μέρα να πάμε στη δραχμή? Δεν λέω ότι το ευρώ είναι η πανάκια εσωτερικά, αλλά πρέπει να βρεθεί μια φόρμουλα. Να ξέρουμε και τι ζητάμε, αλλά η πολιτική μας. Εδώ φταίμε και εμείς όταν πας στο βουλευτή και όλη την ώρα το τσιγκλάς και το τσιγκλάς και θέλω αυτό και θέλω και εκείνο και να μην σε χάσει. Να τον ρουσφέτη, να τον ρουσφέτη, δεν είναι μόνο το δημόσιο, τα ρουσφέτια είναι πολλά. Έχουμε εδώ πέρα και αστυνομικούς, έχουμε στρατιωτικούς, έχουμε από όλες τους τομείς της δραστηριότητας της χώρας και ξέρουμε τι θα πει ρουσφέτη, ιδίως στο δημόσιο φυσικά. Το βασικότερο είναι αυτό, να μάθουμε ξανά ότι πρέπει να δουλέψουμε για να ζήσουμε. Κανείς δεν θα μας χαρίσει τίποτα. Ο μπαμπάς που κάνει ένα παιδί, το κάνει με απότερο σκοπό στο μυαλό του να πιει ένα ποτήρι νερό κάποτε. Αυτό δεν είναι ανταποδοτικό τέλος, να το πω έτσι λαϊκά. Δυστυχώς επαναπαυθήκαμε στο ότι θα πάμε πάντα με τα δανεικά και μετά έτσι. Εγώ φέτος παρέδωσα πινακίδες, γιατί απλούστατα δεν ήθελα να πάρω δάνει να πληρώσω τα τέλη κυκλοφορίας και την ασφάλειά μου. Πώς θα το κάνουμε δηλαδή? Ο άλλος την ίδια ώρα πάει και παίρνει καγέν. Είναι δικαίωμά του, ναι, αλλά δεν είναι δικαίωμά του όμως. Διότι ό,τι χαζομάρα κάνει ένας, την πληρώνουμε εμείς οι άλλοι. Με την εφορία, άμα το αλλού του ήρθε ένα πρόστιμο, αχ το καημένο. Ποιον καημένο? Αυτός δεν πληρώνει, εσύ τα πληρώνεις. Στο νερό που πίνεις, στο κρασί που θα πιεις, στο ψωμί που τρως θα πει ο φόρος. Δυστυχώς αυτή είναι η νοοτροπία. Και να κλείσω γιατί έχουμε και την εγκληματικότητα. Παιδιά, 10 εκατομμύρια αστυνομικοί να έρθουν και να επιβλέπουν τον κάθε πολίτη, η εγκληματικότητα θα δίνει και θα παίρνει. Γιατί ο πολίτης, ο Έλληνας δεν μπορεί να αποβάλει εκείνη την νοοτροπία, την ηλίθεια του χαφιέ, του καρφιού κτλ. Εάν δεν βοηθήσουμε όλοι το έργο των σωμάτων ασφαλείας, δεν θα υπάρξει σε αυτή τη χώρα τάξη ποτέ. Λοιπόν, σήμερα αρκετά είπαμε, συγχωρείτε, καιρός να...